Βρίσκεται ο Γιώργος Γιαννής, καθηγητής διαχείρισης και ασφάλειας κυκλοφορίας, αλλά και διευθυντής στον τομέα μεταφορών και συγκοινωνιακής υποδομής της Σχολής Μηχανικών του Εθνικού Μετσόβιου Πολυτεχνείου. Κύριε Γιαννή, καλησπέρα. Καλό απόγευμα. Καλό απόγευμα. Έχετε ξεκινήσει μια προσπάθεια να τρέξετε 30 μαραθώνιους σε 30 μήνες με έναν σκοπό. Την υιοθέτηση του ορίου ταχύτητας 30 χιλιόμετρων στον αστικό ιστό. Μέχρι στιγμής, σε τι στάδιο είστε, σε τι στάδιο βρίσκεστε? Λοιπόν, ξεκίνησα τον Ιούλιο του 2022 και έχω τρέξει ήδη 25 μαραθώνιους σε 25 μήνες και πρώτα ο Θεός μέχρι τον Νοέμβριο στην Αθήνα θα ολοκληρώσω και τον 30ο μαραθώνιο. Τι σας οδηγήσει σε αυτή την προσπάθεια? Κοιτάξτε, είμαι ένας συγκοινωνιολόγος που δουλεύω ειδικά στην οδική ασφάλεια για περισσότερο από 30 χρόνια. Και στην Ελλάδα και διεθνώς, και ιδιαίτερα διεθνώς. Και έχουμε δει ότι όλες αυτές οι επιστημονικές έρευνες και οι παρεμβάσεις που κάνουμε ακούγονται λίγο. Αντίθετα, έχουμε δει ότι όταν κάνεις κάτι λίγο διαφορετικό, το μήνυμα περνάει καλύτερα. Ήμουν δρομέας, πάντα έτρεχα μαραθώνιους από μικρός και είπα να τα συνδυάσω τα δύο. Μήπως καταφέρουμε να περάσουμε το μήνυμα, το πολύ βασικό μήνυμα των χαμηλότερων ταχυτήτων μέσα από τα όρια των 30 χιλιόμετρων την ώρα, μέσα από κάτι λίγο διαφορετικό. 30 χιλιόμετρα, 30 μαραθώνιοι, ήταν και από ό,τι φαίνεται προς το παρόν εξακολουθεί να είναι μέσα στις δυνάμεις μου. Προφανώς δεν τους τρέχω όλους πάρα πολύ γρήγορα, πηγαίνουν και λίγο πιο αργά. Προς το παρόν όλοι είναι κάτω από 4 ώρες. Μπορώ και λίγο πιο γρήγορα, αλλά πηγαίνω λίγο πιο αργά για να καταφέρνω να είμαι ξεκούραστος και για τον επόμενο. Και πρέπει να σας πω ότι είναι εντυπωσιακή ανταπόκριση. Βλέπουμε και στα social media και στα μέσα ενημέρωσης και παντού η απήχηση των 30 χιλιόμετρων ως όριος ταχύτητας είναι πολύ μεγαλύτερη όταν μιλάς και για τους μαραθώνιους. Ενώ όταν μιλάς με την ξύλινη γλώσσα, ξέρετε, του επιστήμονα, καμιά φορά έχεις μικρότερη απήχηση. Είναι αλήθεια και το τελευταίο διάστημα, τα τελευταία χρόνια θα έλεγα, οι μαραθώνιοι έχουν μπει για τα καλά στις ζωές μας και το βλέπουμε αυτά είναι τακτά χρονικά διαστήματα όπου διοργανώνονται και βλέπουμε και πάρα πολλές συμμετοχές και νέων ανθρώπων που δεν είναι απαραίτητα και λάτρεις του αθλητισμού, κύριε Γιαννή. Και η προσπάθεια ειδικά που κάνετε έχει έναν πιο ουσιαστικό σκοπό, να ευαισθητοποιηθεί τόσο η κοινωνία από τη μεριά της, όσο όμως και οι αρχές, ούτως ώστε να ζούμε σε μια πολιτισμένη χώρα. Ναι, κοιτάξτε να δείτε. Είναι εντυπωσιακό αυτό το οποίο συμβαίνει με τα 30 χιλιόμετρα όριο ταχύτητας στις πόλεις αυτή τη στιγμή στην Ευρώπη. Κάποιες χώρες το έχουν υιοθετήσει. Ναι, είναι καμιά 40 πόλεις αυτή τη στιγμή. Και σε πρόσφατες έρευνες που κάναμε με την ομάδα μας, οι οποίες μάλιστα έχουν δημοσιευθεί για πρώτη φορά σε όλο τον κόσμο σε επιστημονικές εκδόσεις, έχουμε μία μείωση κατά 37% των νεκρών. Ναι, αυτό το διάβασα, ότι θα μπορούσαμε να είχαμε αντί για 635 ετησίως, 104, αν δεν κάνω λάθος, αν διάβασα σωστά τα αποτελέσματα της έρευνας. Δηλαδή μπορούμε μόνο και μόνο, αν βάλουμε τα 30 χιλιόμετρα στις πόλεις και με μέτρια αστυνόμευση και με μικρή αστυνόμευση, θα σώσουμε πολλές ζωές πολύ γρήγορα. Αυτό συνέβη στο Παρίσι, συνέβη στις Βρυξέλλες, συνέβη σε όλη την Ουαλία. Πρόσφατα ξεκίνησαν στο Άμστερνταμ, στην Πολόνια και υπήρχαν και γκρίνιες. Όμως, μετά από λίγο καιρό, είδαν όλοι ότι αυτό το μέτρο δεν έχει επιρροή στην καθημερινότητα της εξυπηρέτησης, διότι το πρωί έτσι κι αλλιώς οι πιο πολλοί πηγαίνουν με χαμηλές ταχύτητες. Η μικρή αλλαγή είναι το βράδυ, όπου γίνονται και τα ατυχήματα, οι οποίοι όμως είναι λίγοι οι οποίοι έχουν να μειώσουν την ταχύτητά τους το βράδυ, και ειδικά για την Ελλάδα το μείζον θέμα είναι κυρίως οι μοτοσυκλετιστές, οι οποίοι και κινδυνεύουν από τους άλλους οδηγούς που οδηγούν με υψηλές ταχύτητες, αλλά κινδυνεύουν και οι ίδιοι μόνοι τους όταν αναπτύσσουν υψηλές ταχύτητες. Πάντως, οπότε συνεχίστε, συγγνώμη. Ναι, οπότε ειδικά στην Ελλάδα μπορούμε να σώσουμε 100 ζωές το χρόνο μόνο και μόνο αν βάλουμε αυτό το όριο ταχύτητας. Και στη συζήτηση που γίνεται και στην Ελλάδα και διεθνώς, ακούμε συνέχεια και λένε ότι εγώ που είμαι οδηγός αυτοκινήτου με 50 χιλιόμετρα μέσα στην πόλη είμαι πολύ ασφαλής. Γιατί να το μειώσω σε 30?
εδώ θα συμφωνήσουμε απολύτως. Ένα όχημα που κινείται με 50 χιλιόμετρα την ώρα μέσα στην πόλη μπορεί να τρακάρει, μπορεί να κάνει οτιδήποτε, αλλά η σοβαρότητά του θα είναι μικρή για τον επιβάτη. Όμως το μέτρο των 30 χιλιόμετρων την ώρα αναφέρεται σε αυτούς που είναι έξω από το αυτοκίνητο. Στους πεζούς, τους ποδηλάτες και τους μοτοσυκλετιστές. Και έχουμε πολλούς στην Ελλάδα, ειδικά μοτοσυκλετιστές. Αυτούς θα σώσουμε. Το 70% των νεκρών στις πόλεις, σε όλη την Ευρώπη και στην Ελλάδα, είναι οι ευάλωτοι χρήστες της οδού. Πεζοί, ποδηλάτες, μοτοσυκλετιστές. Αυτούς θέλουμε να σώσουμε. Οπότε αξίζει τον κόπο να καθυστερήσουμε λιγάκι, και μάλιστα μιλάμε για 1-2 λεπτά στις καθημερινές μας μετακινήσεις μέσα στη μέρα, για να σώσουμε τις ζωές αυτών που είναι ευάλωτοι έξω από το όχημά μας. Και είναι εντυπωσιακά τα νούμερα που έρχονται από παντού, και είδαμε ότι μετά από 6 μήνες, μετά από 1 χρόνο, η αποδοχή γίνεται μεγάλη. Διότι είναι μικρή η αλλαγή της συμπεριφοράς, με ένα τεράστιο όφελος και μια ηρεμία πλέον στην πόλη. Σιγά σιγά ελπίζουμε και στην Ελλάδα να έρθει. Προβλέπεται στο νέο κώδικα οδικής κυκλοφορίας. Ελπίζουμε σύντομα να έρθει. Πάντως είναι η αλήθεια ότι όσοι κυκλοφορούμε στο κέντρο ή περνάμε από τις κεντρικές οδούς καθημερινά για να πάμε στις δουλειές μας και αντιστρόφως να γυρίσουμε κιόλας, βλέπουμε ότι παραπάνω από 30 χιλιόμετρα, ειδικά τις ώρες αιχμής, που πλέον έχουν επεκταθεί κιόλας, δεν είναι συγκεκριμένες. Παλιά ήταν οι πολύ πρωινές ώρες, αλλά βλέπουμε τώρα ότι κατά τη διάρκεια της ημέρας υπάρχει πολύ έντονο πρόβλημα με το κυκλοφοριακό. Επομένως, ακόμα και η χρήση των μέσων δεν βοήθησε πολύ, κύριε Γιαννή. Γιατί μεν μπορεί το μετρό, για παράδειγμα, να εξυπηρετεί κάποιους ανθρώπους, όμως κάποιος μπορεί να μην έχει κοντά στο σπίτι του μετρό ή κοντά στη δουλειά του και να πρέπει να πάρει και ένα λεωφορείο, ούτως ώστε να πάει στο σπίτι. Και αυτό το λεωφορείο, λοιπόν, να μην έχει συχνό δρομολόγιο. Ωραία. Κοιτάξτε, η συμφόρηση είναι σύμμαχος της ασφάλειας. Και τα 30 χιλιόμετρα την ώρα δεν θα επηρεάσουν σε κάτι την καθημερινότητα ούτε της συμφόρησης, ούτε της ασφάλειας το πρωί. Γιατί η σοβαρότητα των ατυχημάτων είναι πάρα πολύ χαμηλή. Αυτό που επηρεάζει. Είναι κυρίως τις απογευματινές και βραδινές ώρες, όπως είπατε. Απογευματινές και βραδινές ώρες που έχουμε εκεί, έχουμε υψηλή σοβαρότητα, και τους μοτοσυκλετιστές όλες τις ώρες, διότι ακόμα και τη μέρα οι μοτοσυκλετιστές κινδυνεύουν και από τους άλλους οδηγούς και από τους ίδιους όταν τρέχουν. Και μην ξεχνάμε ότι οι μοτοσυκλετιστές στην Ελλάδα αποτελούν το 36%. Όταν στην Ευρώπη οι μοτοσυκλετιστές είναι το 18%. Και πρόσφατα είχαμε και σήμερα είχαμε και ένα ατύχημα με μοτοσυκλετιστή στην Καλιθέα. Καθημερινά. Κοιτάξτε, καθημερινά τα ατυχήματα που ακούμε με τους μοτοσυκλετιστές, από πίσω κρύβεται η ταχύτητα. Είτε η δική τους, είτε άλλων οδηγών. Αυτούς θα τους σώσουμε άμα λειτουργήσουν τα 30 χιλιόμετρα την ώρα. Πιστεύετε... Και υπάρχει μια ολόκληρη συζήτηση. Ορίστε. Πιστεύετε ότι παίζει ρόλο ότι και κάποιοι οδηγοί δεν έχουν παιδεία πάνω στο τιμόνι? Αυτό ακούγεται και ξαναακούγεται και αναρωτιέμαι τελικά μήπως παίζει ρόλο και αυτό. Γιατί εσείς πάρα πολύ καλά τα λέτε, με πάρα πολύ ωραίο τρόπο θέλετε όλο αυτό να το επικοινωνήσετε, όμως και η παιδεία θεωρώ ότι παίζει πολύ σημαντικό ρόλο σε όλους τους τομείς της ζωής μας, και πόσο μάλλον όταν διακυβεύεται η ζωή, τόσο η δική μας όσο και των συνανθρώπων μας. Η παιδεία είναι κάτι που χτίζεται. Μέρος της παιδείας είναι και οι προσπάθειες που κάνουν οι αρχές. Οι αρχές, εφόσον υιοθετήσουν τα 30 χιλιόμετρα την ώρα ως όριο ταχύτητας και σιγά σιγά δουλέψουν σε μια πιο σοβαρή αστυνόμευσή τους, βήμα-βήμα, τότε θα αλλάξει σταδιακά και η παιδεία. Όταν η πολιτεία κάνει προσπάθειες και οι πολίτες κάνουν προσπάθειες. Όταν η πολιτεία δεν κάνει προσπάθειες και δεν βάζει τα 30 χιλιόμετρα, δεν κάνει αστυνόμευση, σε αυτή την περίπτωση δεν αλλάζει και η παιδεία. Άρα είναι κάτι το οποίο το ένα πάει μαζί με το άλλο. Και να σας πω εδώ πέρα, γιατί υπάρχει και μια συζήτηση που λέει ότι και να βάλουμε τα όρια, σιγά κανένας που θα τα τηρεί. Καταρχήν η εμπειρία έδειξε και στις άλλες ευρωπαϊκές χώρες ότι τους πρώτους μήνες που η αστυνόμευση είναι επίτηδες χαλαρή για την προσαρμογή, μειώθηκαν κατά 5 με 10% οι ταχύτητες και κατά 20 με 30% οι νεκροί, μόνο και χωρίς αστυνόμευση, επειδή όταν κάποιοι χαμηλώσουν και την ταχύτητά τους και τηρήσουν τα όρια, αυτοί που ακολουθούν αναγκαστικά θα πάνε πιο αργά και μειώνεται συνολικά η κυκλοφορία. Τώρα, στην Ελλάδα ειδικά, εάν σιγά σιγά, όπως έχουν προβλέψει,
με το νέο ΚΟΚ να υπάρχει υπάρχουν τα νέα πρόστιμα που θα μπαίνουν με την ανάλογα τη σοβαρότητα. Δηλαδή, αν είσαι πάνω από 10 χιλιόμετρα θα πληρώνεις ένα ποσό. Αν είσαι πάνω από 20 χιλιόμετρα, υψηλότερο ποσό. Και με το σύστημα αυτόματης καταγραφής των παραβάσεων από κάμερες. Αυτό ήθελα να σας ρωτήσω. Έχει μπει και στο ΕΣΠΑ. Αυτό σιγά σιγά θα φέρει την αλλαγή και θα αλλάξει, αν θέλετε, την παιδεία. Έτσι αλλάζει η παιδεία. Σιγά σιγά η πολιτεία και οι πολίτες μαζί. Άρα ήρθε η ώρα και στην Ελλάδα να πάμε σε αυτή την κατεύθυνση. Και αν θέλετε, για να γυρίσουμε λίγο και στους μαραθώνιους, κοιτάξτε, το μαραθώνιο δεν τον τρέχουμε γρήγορα. Τον τρέχουμε από την αρχή σιγά σιγά. Πηγαίνουμε, για να μην εξαντληθούμε. Είμαστε ήρεμοι και αυτό μας δίνει μια βιωσιμότητα, δηλαδή μια δύναμη να κρατάμε χιλιόμετρο μέχρι τέρμα. Το ίδιο είναι και η κυκλοφορία. Δεν είναι ένα sprint. Είναι καθημερινά, θα πρέπει να προσέχουμε, να πηγαίνουμε αργά, να είμαστε ήρεμοι και αυτό θα μας δώσει μια τελείως διαφορετική κυκλοφορία και ως οδηγοί, αλλά και ως, μην το ξεχνάμε, ως πεζοί, ως μοτοσυκλετιστές και ως ποδηλάτες. Πάρα πολλοί σήμερα ποδηλάτες ειδικά, αλλά και πεζοί, δεν βγαίνουν στον δρόμο γιατί φοβούνται την κυκλοφορία σε διάφορες περιοχές. Όταν ηρεμήσει η κυκλοφορία θα βγουν περισσότεροι ποδηλάτες, θα είναι πιο άνετα οι πεζοί, θα είναι πιο ήρεμη η ζωή μας και θα μπορούμε να τελειώνουμε καλύτερα το μαραθώνιο της ζωής και όχι να είμαστε συνέχεια στο sprint και στην εξάντληση. Άρα, αν θέλετε, είναι ένα μάθημα ζωής ο μαραθώνιος, να διατηρούμε τις δυνάμεις μας και ειδικά ο μαραθώνιος των μαραθωνίων που κάνω, που πρέπει σε κάθε μαραθώνιο να τελειώνω κάπως πιο ξεκούραστα για τον επόμενο. Πάντως είναι και ένας μαραθώνιος ώστε να περάσει κάτι σωστό και καλό για την χώρα μας. Όλοι οι άνθρωποι οι οποίοι θέλετε να περάσετε κάτι, έχετε πάρα πολύ μεγάλη υπομονή, γιατί πάντα κάποια θέματα κολλούν στη γραφειοκρατία και θα ήθελα με αυτό να ρωτήσω αν η πρόταση αυτή που έχετε στα σκαριά και την έχετε υλοποιήσει μέσω των μαραθώνιων, αν έχει μπει στο τραπέζι, αν έχει πέσει στο τραπέζι και τι σας έχουν πει υπεύθυνοι. Κοιτάξτε, καταρχήν η εκστρατεία μου είναι παγκόσμια και έχουμε τεράστια απήχηση και στα μέσα ενημέρωσης και στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης σε όλο τον κόσμο. Και συχνά και οι έρευνές μας αλλά και η εκστρατεία μας είναι παράδειγμα στις συζητήσεις που γίνονται και στην Ιταλία και στην Ουαλία και στην Ολλανδία σήμερα, γιατί χρειαζόμαστε τα 30 χιλιόμετρα και μάλιστα με έναν εύγλωτο τρόπο που συνδυάζεται με τους μαραθώνιους. Απλά μένουμε στην Ελλάδα, γι' αυτό το λέω. Εσείς πολύ καλά τα λέτε και σίγουρα είναι μια ενέργεια η οποία το εξωτερικό τη χειροκροτεί, γιατί είναι μέσα στην φύση τους. Το θέμα είναι στην Ελλάδα τι γίνεται. Και στην Ελλάδα έχουμε μεγάλη απήχηση και συμμετοχή και σας ευχαριστώ μάλιστα που δίνετε και ευκαιρία να την αναδείξουμε και μέσα από την εκπομπή σας. Έχει μπει μέσα στον ΚΟΚ, ο οποίος βρίσκεται στο Υπουργικό Συμβούλιο και πρόκειται να βγει σε διαβούλευση πολύ σύντομα. Πριν τις εκλογές, μετά τις ευρωεκλογές. Άρα έχει γίνει ένα σημαντικό βήμα και πράγματι αυτή η κυβέρνηση σύσσωμη, όλοι τα συναρμόδια υπουργεία δηλαδή, έχουν πει ότι αυτό είναι από τα ουκάνευ μέτρα και πρέπει να μπει μέσα στον ΚΟΚ. Άρα περιμένουμε από στιγμή σε στιγμή να βγει ο ΚΟΚ, ξεκινώντας από το Υπουργείο Υποδομών και Μεταφορών που τον έχει επεξεργαστεί, μαζί με τα συναρμόδια υπουργεία, να γίνει διαβούλευση, να κρατηθεί και να ξεκινήσει. Θα ξεκινήσει πάλι. Μαραθώνιος είναι η ζωή. Γιατί ένα θέμα είναι να υιοθετηθεί, θα υπάρχει μια περίοδος να προσαρμοστούν οι δήμοι, μετά να προσαρμοστούν οι οδηγοί, θα υπάρξουν άξονες με εξαίρεση. Προφανώς δεν λέμε στη Συγκρού να πηγαίνει κάποιος με 30 χιλιόμετρα την ώρα. Όχι όμως και με 250, αν έχεις ειδικά ακριβό αυτοκίνητο το οποίο τρέχει με τέτοια ταχύτητα. Θα πρέπει κάπου να υπάρχει ένα ενδιάμεσο. Σαφέστατα στη Συγκρού, αν πάμε με 30 χιλιόμετρα, θα προκαλέσουμε ατυχήματα. Ναι, ακριβώς. Όταν λέμε 30 χιλιόμετρα εννοούμε σε όλο το δίκτυο της πόλης εκτός από τους κύριους άξονες και οι δήμοι θα πρέπει να ορίσουν αυτούς τους κύριους άξονες όπου η κυκλοφορία θα έχει όριο ταχύτητας υψηλότερο. Άρα χρειάζεται μία περίοδος προσαρμογής όπως σε κάθε τι και μετά πρέπει να αρχίσει σιγά σιγά και η αντίστοιχη αστυνόμευση. Άρα και στην Ελλάδα
Δεν ξέρω τώρα αν είναι και η δική μου η μαραθώνη, αλλά η επιμονή των επιστημόνων, γιατί είναι και όλος ο Σύλλογος των Συγκοινωνιολόγων, όλοι οι συνάδελφοι ειδικοί σε αυτή την κατεύθυνση είναι, και είναι προς τιμήν ότι δεν έχετε ακούσει συγκοινωνιολόγους με διαφορετικές απόψεις. Οι συγκοινωνιολόγοι είναι στην κατεύθυνση της βιώσιμης αστικής κινητικότητας, των χαμηλότερων ταχυτήτων και των μέσων μαζικής μεταφοράς για την εξυπηρέτηση. Και σιγά σιγά χτίζεται αυτή η παιδεία, αν θέλετε, και στους αρχές και στους πολίτες. Και εγώ χαρούμενος είμαι να τρέχω και να είστε, γιατί όπως είπατε είναι ένας μαραθώνιος η ζωή και νομίζω ότι όσοι τρέχουν και στο μαραθώνιο έχουν και μία άλλου είδους σκέψη, ότι κάθε τι δεν γίνεται γρήγορα, θέλει ένα στάδιο ώστε να επιτεύξεις το στόχο σου και να καταλήξεις εκεί, κύριε Γιάννη. Εύχομαι όλα καλά και να επιτευχθεί και ο δικός σας στόχος. Για το καλό όλων μας. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά.